Θέλετε να σας πω τώρα κάτι? Ναι. Έχει κολλήσει στο δόντι μου ένα πόδι. Το βλέπετε? Κουνιέται. Τι λες ρε! Τι ήταν αυτό το... Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο με το Γιούβι, την Μπέλα, τη Λούση και εμένα που με φέρανε με το ζόρι. Στο σημερινό επεισόδιο λοιπόν Θα φάμε έντομα. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δεις που θα φάμε θα φάει την ταραντούλα. Την αφήσω στην άκρη. και αφήνουμε Λοιπόν, και τους σκορπιούς γιατί... Ναι. Άκουσέ με, έχουμε bamboo worms, έχουμε Sago worms. Δεν ξέρω worms. ποια είναι η διαφορά, αλλά είναι και τέτοια σκουλίκια. Το ένα είναι τα μικρά, τα ζουμερά. Ναι, όντως. Τα Και σάγκο τα- δεν ξέρω τι είναι, Ναι, μάλλον ναι. λογικά κάποιο φυτό. Και έχουμε το μόνο που μου έχει κάνει εντύπωση, δηλαδή που πραγματικά μου έχει κάνει εντύπωση, είναι αυτό εδώ πέρα. Έχει κόκονατ και σουσάμι. Εγώ αυτό έχω να πω μόνο. Λοιπόν, φέρε να ξεκινήσουμε με αυτό. Αυτά τα βάζουμε στην άκρη. Crickets με coconut και σουσάμι. Λοιπόν, αυτά μου τα έστειλαν από Thailand Unique. Νομίζω τα αποξηραίνει. Νομίζω πως αποξηρεμένα. πώς έχουμε εμείς στο σούπερ μάρκετ τα δαμάσκηνα για τη Τα δυσκολιότητα. αποξηραμένα, τα... Εκείνοι έχουν μάλλον τα bamboo worms. Χριστέ μου, θα κάναμε το, θα κάναμε το. Παιδιά. Όχι, δεν είπα. Δείξτε Εγώ αυτό. πρέπει Ναι, να το δείξτε. πάω Δείξτε αυτό. αυτό. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, δεν κάνω πλάκα. Ξερνάω. Λοιπόν, θέλετε να φάω πρώτος? Γιουβίκο, Θέλετε να φάω πρώτος? Μιμή. Α, θέλει να φάει, αυτό κάνει έτσι. Όχι, σιγά με φάει, δεν Πας υπάρχει. καλά, σιγά μου το δώσω. Ναι. Είναι όλα δικά μου, Όλα λέει, έχει ξέρεις. να τα κρατάει. Λοιπόν, τρώω, Όχι. Έλα, πιάσε ένα στο χέρι σου κι εσύ. Πιάσε Έλα, ένα. Ένα στο χέρι σου. Δοκιμάζετε εσείς πρώτα. Ξεκινάω. Ξεκίνα. Θα κάναμε το. 2, 1. Αυτό είναι ωραίο. Δεν μπορώ, θα κάναμε το. Μπρο, θα κάναμε το, δεν μπορώ. Κρατσανίζει ρε. Θα κάναμε το. Καλά, είναι πολύ ωραίο. Σ' αρέσουνε. Είναι ωραίο. Α, το έχεις βάλει και στην διατροφή Το τρίτο σου. που τρώω. Δεν μπορώ. Σου. Όντως ωραίο. Ναι, θυμίζουν λίγο. Ήρεμα. Popcorn. Δεν είναι δικά σου. Ναι. Κάτω. Ρε, είναι ωραίο, αλήθεια. Παιδιά, Θα ξέρανε για το ξεράσω. marketing, Είναι αλήθεια, ρε, ο είναι αλήθεια. άλλος, Αχ, δεν μπορώ, παιδιά, δεν μπορώ. Έλα, θα φας λίγο. Δεν μπορώ. Λίγο θα το φας. γλύψω. Να σου πω, πιστεύω ότι αυτό είναι το πιο light. Ναι, το πιο light είναι. Πιστεύω ότι είναι. Παιδιά, δεν μπορώ, το κοιτάω. Δεν Μην μπορώ. το κοιτάς, απλά φάτο. Ακούστε δυνατό. με, κοίτα. Σαν χάπι. Το έκανε. Το βίντεο τελειώνει εδώ πέρα. Μήπως θέλει και να φάει το σκυλί. Πρέπει να το δοκιμάσω εγώ τώρα. πιστεύω. Ναι, φάει λίγο ρε. Δεν μπορώ. Έφαγε η Βανέσσα. Νομίζω θα υποθυμίσει. Τι θα λιποθυμίσει. Αλήθεια. Δεν το Παιδιά, δεν ήταν καθόλου νόστιμο. Αφού δεν το δάκωσες. Το κατάλαβα. Λοιπόν, Εγώ θα φάω και τέταρτο. Α, φτάνει. Χόρτασες. με Να κοιτάει. πετάξω Ρε, παιδιά, με κοιτάει. Έλα φάτο παιδί μου. Με κοιτάει. Έλα φάτο. Παιδιά, όντως έχει πρόσωπο, αλλά δεν έχει πόδια. Δεν μπορώ. Καλά. Δεν μπορώ, φεύγω. Είναι Πού σαν πας, παιδί μου? nuts, βέβαια. Κοίτα το Ναι ρε, λίγο. δεν είναι κάτι αλήθεια. Να το γλύψω. Ναι. Έλα. Εγώ Λοιπόν. μου έσκασε μια έτσι ελαφριά εσάντς Λοιπόν, Ναι, ωραία. κόκονατ έρχεται. κόκονατ έρχεται. Και στο σάμι. Αχ, δεν μπορώ, παιδιά. Ρε, μην το κοιτάς, απλά Φεύγω. Είπες να το Ερωτήσεις γλύψεις λίγο. έχουμε. Θα το γλύψω απλά. Λοιπόν, Όχι, ερωτήσεις. κοίτα τι θα κάνω τώρα. Αυτοσχεδίασε. Το έκανε. Εγώ το είδα. Το έκανε. Να σου πω, πειράζει να το πετάξουμε πίσω Πέτα γιατί το δεν σου ζουν. Θα κάνουμε το. Λοιπόν, πάμε στο Λοιπόν. επόμενο. Πάμε σε αυτό bamboo worm. Λοιπόν, ακούστε με, δεν μπορώ. επειδή είναι και τα δύο worms, θα κάνω τέτοιο, πώς το λένε. Αμπεμπαμπλόμ. Αμπεμπαμπλόμ. Και πιο τι. Και ποιος θα διαλέξει. Να διαλέξει η Λούση. Νομίζω είναι πιο fair. Ωραία, όποιο κάνει έτσι το ποδαράκι της. Ναι. Ωραία, Ναι. περίμενε. Λοιπόν, διάλεξε. Λουσίνκα μου. Αυτό. Αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Είσαι η άνοιξε. χειρότερη, ρε. Αυτός που διάλεξε τρώει. Αυτός που διάλεξε Α, το σκυλί. Μπορείτε να κάνετε σε μένα. Ωρε βλάκα. Ωρε βλάκα. Παιδιά, αυτό δεν μπορώ με Προφανώς τίποτα. δεν θέλει να πει βλάκα, αλλά ήθελε να πει το άλλο που μοιάζει σε αναγραμματισμό. βλάκα. Δεν ξέρω γιατί ενθουσιάστηκε Λοιπόν, τόσο το πολύ. δείχνω εδώ Εγώ αυτό. προσωπικά δεν έχω ενθουσιαστεί Γαμάτο, καθόλου. γαμάτο. Αυτό. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα ψέμα και μισό. Αυτό εδώ πέρα που έχει γύρω-γύρω που είναι σαν μπουρεκάκι. Που λες ρε παιδί μου ότι τα έχουν τηγανίσει, οπότε λες εντάξει, οκ, ξέρω εγώ πόσο Δεν χάλια είναι. να είναι. Αυτό είναι σαν Μοιάζει παστό. και λίγο σαν Μ' αρέσει- Μ' μαρμελάδα. αρέσει που κάνεις πρόλογο μόνη σου, Εσύ τα μαγείρευσες. Πώς το λένε? Είναι παστό. Είναι σαν παστή ντομάτα. Όχι ντομάτα. Θα κάναμε τούλι. Έλα Σταφύλα. αυτό. Δεν τρώω. Είναι μαλάτι πάντως λέει. Ναι, θες να δοκιμάσεις. Παιδιά, αυτό είναι το κεφάλι.
Όχι, εγώ θα δοκιμάσω. Αποχωρώ. Έπρεπε κάποιο να Εσύ είναι στη θα φας θέση μου. τίποτα. Έπρεπε κάποιο να είναι στη θέση Εσύ μου. συμφώνησες να έρθεις. Εγώ δεν ξέρω γιατί ήρθα, αλήθεια. Έλα, λοιπόν, να ξεκινήσω εγώ. Ναι, ξεκίνα. Θα δαγκώσω Με το νιώθει κεφάλι, γι' Θα αυτό. δαγκώσω το κεφάλι. Έτσι θα το κόψω. Όλα Κόμφο. θέλει πάνω σε αυτό. Λοιπόν. Ξερνάς. Νιώθω. Να φέρω νερό. Ότι Θες νερό, δεν ναι, έχω θες πιο νερό, δικό θες μου. νερό. Όχι, όχι, όχι. Απλά ιδίασα στην αρχή γιατί έβγαλε ζουμί. Όχι. Παιδιά, έχει ουίσκι. Τι. Δεν είναι ουίσκι. Καλή επιτυχία. Έχει χωρίς πλάκα. Περίμενε, είναι whisky. δώσε μου λίγο τέτοιο Είναι να το διαβάσω ζουμί τι του. λέει μέσα. Το επόμενο δεν θα το φάω. Αυτό δεν μ' άρεσε. Συγγνώμη, υπάρχουν άνθρωποι που τα τρώνε αυτά. Αυτό Θέλω δεν είναι ωραίο. να απαντήσετε ειλικρινά. Γράψτε στα σχόλια. Όχι, εντάξει, τον δέχω, τον δέχω. Ναι, πάρε ένα. Όχι, δεν παίρνω άλλο. Θέλω να βρει το δικό σου. Μα την Παναγία χρειάζομαι ένα τέτοιο για να μου φύγει η γεύση. Λοιπόν, παιδιά, αυτό εδώ Το πέρα έκανε. Δεν ξέρω είναι γιατί μας κάλεσε εδώ πέρα. κατσαρίδα. Εγώ αυτό θα Δεν είναι έλεγα, κατσαρίδα. θα έλεγα ότι έχουν λιώσει μία τερέζα Και την κάνανε παστή. και την έχουν κάνει παστή. Παιδιά, αυτό είναι χωρίς πλάκα. Συγγνώμη, Ό,τι χειρότερο έχω δοκιμάσει. Δεν στη ζωή μου. γίνεται έτσι. Θα ξεράσω. Είμαι αλήθεια πολύ. Έκοψε. Λοιπόν, εγώ το γλύφω, το βλέπετε. Άκου, κάνε έτσι, εδώ, κάνε το στη γωνία, εδώ έτσι. Κατάλαβες πολλά τώρα εσύ. Όλη η ουσία είναι μέσα στο έντομο, ρε παιδιά. Είναι μέσα στο εντομό, τέλεια. Να σου πω κάτι, εδώ είναι νόστιμο. Εκεί είναι. Το άλλο που έφαγα εγώ δεν είναι. Τι λένε. Εγώ δάγκωσα το κεφάλι και έκανε Ναι, σπλάτς. αυτό το κεφάλι, παιδιά, δεν είναι Δάγκωσα καθόλου το ωραίο. κεφάλι, έκανε σπλάτς μέσα στο στόμα μου. Συγγνώμη, το δικό μου είναι πιο ζουμερούλι. Πάμε στο επόμενο. Σε Πω, αυτό πω, έχω αυτό πιστεύω ότι περιέργεια. είναι πολύ χειρότερο. Θεωρώ ότι είναι απ' τα χειρότερα. Πάω να κάνω άλλο ένα τέτοιο. Παρουσίαση. Το επόμενο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Bamboo worms. Μόνο και μόνο που έφαγα το προηγούμενο νομίζω αξίζει ένα like στο βίντεο. Ένα like. Νομίζω πως όντως. Πολλά like. Δεν θα το έκανα. Τι αυτό είναι αυτό. Τι είναι αυτό? Σαν το άλλο είναι, απλά λίγο πιο μεγάλα. Α, είναι. Αυτά εδώ, ας πούμε. Μπορεί. Σαν ίσως. τσίψ είναι και το Ναι. σκεφτόμουν και εγώ αυτό. Αυτό είναι λίγο πιο τσιψάτο. Ναι, ναι, ναι. Τσιψάτο. Είναι πιο κρίτσι κρίτσι. Δηλαδή αυτά, Θα φας από αυτό. δηλαδή αυτά Μπορεί και να είναι φάω, που ναι. τρώνε κιόλας και τα Αυτό είναι τέτοια μπράβο, που... μπράβο. Παιδιά, από αυτό δεν μπορώ ότι έχει ζουμί, παιδιά. Οκ. Ωραία. Το προηγούμενο το δέχομαι. Το πρώτο δεν το δέχομαι. Κοίτα. Δεν έφαγες. Ναι, Μέχρι πρώτο και εγώ έφαγα λίγο από την ουρίτσα. ναι. Εσύ έφαγες σουσαμάκι. Ψάρι. Τι, να μυρίσω. Να Ε. μυρίσω. Να σου πω κάτι. Αν ήμουν σε ψαροταβέρνα, Ναι. θα το πέρναγα για καλαμαράκια. Ναι, μπράβο. Καλαμαράκια, ναι, ρε Μπράβο. φίλε. Λοιπόν, Λοιπόν, αυτό δεν είναι τόσο αν κακό. κλείσει δηλαδή τα μάτια σου, μπορεί και να σκεφτεί ότι είναι και Ότι καλαμαράκι. τρως κάτι. Να σου πω Σε ένα κάτι. πολύ ακριβό εστιατόριο, ρε, και τρως. Ένα ψαρικά. πάρα πολύ καλό που έχει αυτό εδώ το σκουλίκι. Τι. Ναι. Δεν έχει κεφάλι. Αυτό έχει. Περίμενε, Μπορεί περίμενε, και να- περίμενε. Πολύ έτοιμο σε βλέπω. Μετά δηλαδή μετά από αυτό που έζησε πριν από λίγο, δεν θέλει λίγο χρόνο να. Όχι. Λοιπόν, δεν θα φάω το κεφάλι όμως, με αφήνετε. Δεν θα Εγώ φάω. θα το φάω. Όχι, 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 εγώ ουρίτσα έτσι. Δεν πιστεύω στην ουρίτσα να έχουν Κάνεις, κρατήσει παιδί μου. τα κακάκια του. Όχι, όχι. Λοιπόν, έλα πάμε, πολύ το συζητάμε. Πολύ το συζητάμε. Ωραία, λοιπόν. Από άνοστο έως πολύ λυσαμένο στο αλάτι. Λυσασμένο. Α, να σου πω. Να σου πω κάτι. Σαν τροφόρμα, έλεγα. Δεν είναι κακό. Δεν είναι κακό. Παιδιά, έφαγα και εγώ, το βλέπετε. Ναι. Αδιάφορο. Πολύ αδιάφορο. Αλλά Αδιάφορο. Είναι σαν nuts μου που αφήνει. μυρίζουν ψάρι. Να σας κάνω Αλλά μια δεν ερώτηση. γεύεσαι τίποτα. Να ρωτήσω κάτι, σας βγάζει λίγο ελιά. Όχι. Το είδα. Θα κάνουμε το. Εντάξει, Δεν το είδα. είναι πιο μικρά από ό,τι περίμενα. Όχι, όχι. Όχι, όχι, όχι. Δεν έχεις δηλαδή περιθώριο να μην φας πόδια και ουρά. Τι να το κάνω. Τι εννοείς, θα κόψω την ουρίτσα αυτή εδώ. Όχι, όχι, μπρο, μπρο. Δεν Αλήθεια γίνεται. σου λέω, θα την Κόψε το κόψω. κεντρί. Να το κόψα. Είδα, Αχ, εγώ δεν αυτό εδώ μπορώ. θα φάω. Είναι κομμένο το κεντρί. Είναι... Τρώγει το κεντρί, θα τρώγει. Όχι, όχι, όχι. Ας καλά, είσαι σοβαρός. Κάτσε να το δείξω κιόλας. Όχι. Λοιπόν, όχι, δεν είναι αστείο. Δεν είναι καθόλου αστείο. Δεν είναι αστείο, καθόλου αστείο. Αυτά μέσα που έχει τα φακελάκια είναι για να τα διατηρούν. Ναι, ναι, Πώς ναι. ακριβώς έχει όταν παίρνεις λιχουδιές στη μικρή μέσα στο βάθος ένα τέτοιο. Ναι. Κάπως έτσι Καμία για να σχέση. διατηρηθούν. Για πάμε. Ωχ! Όπα. Όχι, δεν είναι, δεν είναι. Να Μαγειρεύουνε, μυρίσω. μαγειρεύουνε. Να μην. Όχι, αυτό είναι πάπρικα. Όχι, δεν Όντως, ξέρω. πάπρικα. Α, Πάπρικα του. Ναι, αυτό είναι. Παιδιά, Και λέω και εγώ νόμιζα ότι Παιδιά, είχα και ψήνα, δεν είναι σαν τα ξέρω. πατατάκια που είναι έτσι γυριστά. Δεν θυμάμαι πώς λέγονται. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί ήρθα σε αυτό. Έλα. Βζιούμ. Και φαντάζεσαι αρχίζει και κουνιέται και περπατάει και... Καλά, αν γίνει κάτι τέτοιο έχω φύγει. Παιδιά, νομίζω θα...
Εν μεταξύ αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω, είναι λίγο διαφορετικό από αυτό. Ναι, επειδή έχει κοπεί ουρά. Μπορώ να μυρίσω. Να το! Το κεντρί. Ναι. Να το κεντρί! Να το ρε. Μπρο. Δεν τρώω ούτε το κεντρί. Καλά, το κεντρί δεν θα το φάμε. Αλλά... Γλύψτο. Μόνο. Σπάσω να το φάμε Γλύψτο. μισό-μισό ή θα το δαγκώσω και θα φας την ουρά. Θα φάω- Ναι, θα- θα ωραία φάω- κάτω. Έλα. Έκανε κράτς. Έκανε κράτη. Εσύ, Να το χαϊδέψω. έλα, χάιδεψε το. Η Λούση είναι πιο πρόθυμη να το φάει από εσένα. Έλα, μωρέ. Καλούλικο λέει, έχει πεθάνει 17 εβδομάδες τώρα. 3, 2, 1. Όντως θα το φάω. Είναι πολύ σκληρό. Το φάγες. Πάει όλα τα πόδια. Μπορεί να είμαι αυτή τη στιγμή να ακούγομαι τελείως εκνευριστική, ενοχλητική, αλλά παιδιά, αν είσαι στη θέση μου. Θέλετε να σας πω τώρα κάτι. Ναι. Έχει κολλήσει το δόντι μου ένα πόδι. Λοιπόν, Κάποια πράγματα δεν καλό είναι να μην γίνονται, εντάξει. αυτό ήταν καλύτερο από το, όχι προηγούμενο, το πιο προηγούμενο σκουλίκι. Ναι. Αλλά και πάλι αδιάφορο και πάλι ανούσιο Και πάλι λάθος. και πάλι λάθος. Ούτε καν γεύση δηλαδή. Δεν εγώ έχει, εγώ δεν προσωπικά μόνο που ένιωσα ότι ήταν τόσο σκληρό. Δεν έχει γεύση, είναι όλα λες και τρως φιστίκια τα οποία είναι 5 εβδομάδες ανοιγμένα. Χαλασμένα, ναι. Ανοιγμένα. Γενικά δεν σας το συστήνω. Λοιπόν, η ταραντουλίτσα. Ταραντουλίτσα. Καραντουλίτσα. Η ταραντουλίτσα. Κάντε ένα like και ένα subscribe τώρα γιατί από ό,τι βλέπετε εγώ τα παθαίνω όλα. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Γενικότερα, εγώ σου το είπα ότι θα τα πάθεις Ναι, όλα. τέλος πάντων, Εσύ δεν με πίστεψες. Πάμε, λοιπόν, Λοιπόν, ανοίγουμε. θα φας ταραντούλα. Θα φάμε ταραντούλα. Από ένα πόδι. Θα φάει η ταραντούλα. Από ένα πόδι. Λοιπόν, αυτό που ήθελα να σας πω για τη συγκεκριμένη, βασικά κάτσε να την ανοίξω να δούμε πώς είναι. Είναι δηλητηριώδης θα μου Όχι, πεις τώρα. ρε, όχι. Α. Το άνοιξες. Τι είναι. Και είχα και αραχνοφοβία Μην παλιά. πλησιάζετε. Όλοι μας έχουμε. Είναι ακριβώς ατόφια, Oh my god. Είναι ατόφια. Ιου. Είναι Θα ατόφια. με ακούσει όλος ο Μα, πλανήτης. τώρα συγκεκριμένα και εγώ τώρα χαίζομαι λίγο. Να σας πω κάτι. Παιδιά, Δεν έχει είμαι εγώ η τρίχες. περίεργη. Έχει τριχούλες. Έχει τρίχες. Είναι όντως ταραντούλα και έχει τρίχες. Λοιπόν, αυτό το βάζω στο Τρίχες, στόμα μου. τρίχες. Ναι, Άμα κάνετε όλοι. subscribe σε όλων τα προφίλ. Δηλαδή, ένας προς ένα όσοι είστε. Το ανοίξει. Έχει τρίχες πολλές. Έχει πολλές τρίχες, να σου πω. Λοιπόν, έλα πάμε. Να σου πω, Τώρα να σου πω, να σου ψήθηκα, πω, να σου πω, ψήθηκα. να σου πω. Δεν ψήθηκες καθόλου, δεν ξέρω. Άσε με να το συζητήσουμε λίγο. Τι ήταν αυτό το. Γαμώ το. Ωραία, το πιάνω. Βγάλ' το Έλα. έξω. Θα το πιάσει. Μαλάκα δεν έχει πιάσει όλα. Δεν έχει. Να σου πω κάτι. Το πιάσα. Καλό. Εβδομάδα. Κάντο, το Φίλε, βλέπετε. κουνιέται. Τι λες ρε. Άσε μας. Πλάκα μου κάνει. Πλάκα μου κάνει ότι έφαγε. Τι κάνεις. Δοκίμαζες. Έχεις το κράτς κράτς. Τέλεια. Πώς ήταν. Εγώ αποχωρώ από αυτό το βίντεο. Πώς ήταν. Πώς ήταν. Δεν Κραταριστώ. ήταν καλό, Όχι, κοίτα τον, κοίτα Η τον. τρίχα του. Η τρίχα. Όνα σου. Γεύση, να το ανοίξω, να το ανοίξω. Το κατάβει. Τέλος. Είναι χάλια. Είναι άνοστο και ταυτόχρονα χάλια Ο γεύση. Χριστός και η μάνα του παρέα. Δηλαδή η κοιλιακή χώρα. Σαν να τρώω πλέιντο πλαστελίνη είναι. Τι πλέει το παιδί μου, αυτό είναι πιο κρατσανιστό και από η πλαστελίνη είναι μαλακιά τουλάχιστον. Όχι. Ναι, δεν ξέρω. Η πλαστελίνη Όχι. δεν έχει τρίχες, παιδιά. Όχι. Έχει πολύ κακή γεύση. Από μένα ναι, όχι. Δεν ξέρω πώς θα τρώνε αυτά τα πράγματα, ειλικρινά. Έχει πάρα πολύ κακή Το γεύση. γλύψες. Ναι, σου λέω, κοίτα. Έχει πάρα πολύ κακή γεύση. Όχι, ναι. Λοιπόν, Α, δεν κλείνει το βίντεο αν δεν φας έστω και μια μικρή μπουκίτσα. Άντε. καθάρισε το λίγο, καθάρισε το Όχι, κάτω που έτσι. να πάει στην ευχή. Πάμε, πάμε, Ένα, πάμε. Τρία, δύο, πάμε. τρία. Αυτό τι το κάνουμε. Δεν είμαι καλά. Σε παρακαλώ, ας Δεν το είμαι κάπου καλά. για να πάθουν εγκεφαλικό. Ωραία, κάτσε αυτό να βάλω μέσα. Κάνε πλάκα σε κάποιον, δεν ξέρω. Δεν είμαι καλά. Πώς ήτανε? Λιποθυμά. Εγώ θέλω να ξεράσω. Θέλω να κάνω μετό. Άντζι μου! Είσαι η επόμενη καλεσμένη. Συγγνώμη! Η Άντζη θα είναι η επόμενη και θα φάει αρά. Σου παραχωρώ τη θέση μου.
Με όλη μου την καρδιά. Ήταν από την αρχή να έρθεις εσύ, οπότε. Ήταν από την αρχή να έρθεις εσύ και τέλος Ήρθα εγώ πάντων να σε σώσω. Δεν είχα συμφωνήσει Σε έσωσε. για τίποτα. σε έσωσε. Για μία φορά, αλλά, ναι, αλλά εγώ, θα βλέπεις, φας και εγώ θα έρθω και δεύτερη. Και έφαγα. Τουλάχιστον δεν θα φας τα υπόλοιπα. Θα φας ό,τι έχει μείνει. Απλά φέρε καφέ. Είναι άλλα 5. Οπότε κάνε ένα like, κάνε ένα Διαφορετικά! subscribe. Κάνε ένα like, κάνε ένα subscribe. Βρες τα προφίλ των κοριτσιών, είναι όλα κάτω στην περιγραφή. Πείτε ένα σχόλιο ποιο Όλα. ήταν το αγαπημένο σας έντομο. Προφανώς αυτό που έκανε σπλάτς. Φίλε, αυτό που δεν το έχω στο μυαλό μου, δάγκωσα το κεφάλι του και μου έκανε. Να σου πω κάτι. Αλήθεια, το νιώσες. Ναι, ρε. γιατί Ιου. είπες να ξεκινήσεις κατευθείαν από το κεφάλι. Γιατί είναι το πιο σκληρό πυρηνικό. Είναι το πιο δύσκολο. Όντως, Ναι. αν το αφήσει για το τέλος. Τι να φάω το από πίσω. Όλο αυτό το καιρό δηλαδή που εμείς σου λέγαμε ότι Δεν θέλουμε να δεν φάμε. θέλουμε να τα φάμε, δεν θέλουμε να τα φάμε. Δεν μας είπες ποτέ θα φας εσύ. Εσύ είχες προετοιμαστεί ψυχολογικά δηλαδή ότι θα τα φάσε. Όταν έστειλα μήνυμα σε αυτή την εταιρεία ήθελα να φάω. Πεινούσε το παιδί, κατάλαβες, και τι να πάει στο eFood παρήγγειλε από το Ταϊλάνδι τη shop. Κάνε like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Και καμπανάκι. Και καμπανάκι και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Πες μου ότι δεν γράφει όντως τώρα. Τελείωσε η μνήμη. Πάλι. Τελείωσε Σε η ποιο μνήμη. σημείο. Στην αρχή Στο θα 15 λεπτό και είμαστε 26 και γράφει χωρίς μνήμη. Πώς γίνεται να τελείωσε η μνήμη. Πλάκες κάνω, ρε. Γιατί κάθε φορά. Πάντα την πατάς. Γιατί κάθε φορά. Πάντα το παθαίνεις.